Γεια σε όλους σας. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft με περασμένα γραφικά του Sphax. Δεν συστήθηκα, συγγνώμη ρε Zibix. Και σήμερα θα παίξουμε Minecraft με περασμένα γραφικά του Sphax. Και οπότε βλέπετε είμαι σε ένα χωριό. Ναι. Ήθελα να ανεβάσω το προηγούμενο βίντεο πώς έφτασα εδώ πέρα, αλλά δεν ανέβηκε, δεν ξέρω γιατί, έχει κάποιο πρόβλημα. Τέλος πάντων, δεν έχει αυτό σημασία. Τέλος πάντων, έφτιαξα αυτό το σπίτι έτσι πρόχειρα, που δεν μοιάζει με σπίτι αλλά με κεφάλι creeper, άντα, βάζω και στοίχημα ακόμα. Τέλος πάντων, και τι έχει εδώ, δεν έχετε τίποτα, ρεζίλι. Ναι, ρεζίλι. Τέλος πάντων, ήδη πάρεψα με μερικά ζόμπι, σκελετούς, πρόλαβα πέθανε και μια φορά κιόλας. Δηλαδή μπορώ να κάνω και ροκορκίνες αν το με έχει το μάτι. Τέλος, τι λέω. Θα πάμε λίγο να ψάξουμε για διάφορα πράγματα, σαν δεν ξέρω τι. Πάρουμε και λίγο φαΐ μαζί μας, ναι. Φάτο. Έτσι, μπράβο. Εδώ οι χωριανοί είναι λίγο μαζόχες. Γιατί λοιπόν θέλω να του δώσω ένα έμπερ για 12 βέλη. Και εγώ λέω γιατί. Δεν σου χρωστάω τίποτα. Wow! Ποιο είσαι εσύ? Χαλάρωσε. Πάρε βαθιές φωνάσες. Πάρε βαθιές. Να είδες, ήδη 2 βέλη πέρα. Δεν σε χρειάζομαι. Σκάσε. Breakdance χορεύουν και αυτές οι γελάδες. Ακόμα και οι γελάδες τρελάθηκαν. Σκάσε. Θα συνεχίσουμε να φτιάχνουμε το σπίτι μου. Εκεί κάτω πρέπει να έχει κάτι πολύ κακό. Πάνω το εδώ. Δεν πάμε το εδώ. Τους ξανασκέφτηκα. Θα ανέβεις. Μπράβο γονίνο μου. Να πούμε. Σκάσε Μπομπ. Μην ξαμιλήσεις. Μην με ξεφυσάς εμένα, Μπομπ. Σε είπα μην ξαναμιλήσεις. Σκάσε! Είπα σκασμός. Μπομπ. Σε είπα σκάσε. Πονάς. Μόνο εγώ περνάω από εκεί, Ζήσεις Μπομπ. Βά το σκασμό. Αυτό ήταν. Σόφος. Τουλάχιστον πολύ καρέας δεν είσαι. Χοντρέ. Ναι. Έχω διάφορα άλλα γραφικά, ας πούμε, σαν το να φαίνονται όλα αληθινά, σχεδόν αληθινά. Βέβαια δεν μ' αρέσει εκείνο το κανονικό, διάφορα άλλα παρόμοια με αυτό. Αυτό είναι όμως το αγαπημένο μου. Φαίνεται κάπως χωρίς πολλά pixels, χωρίς να είναι όλα τετραγωνάκια ή γενικά θολά. Και αυτό είναι που μου αρέσει. Αν και μου έχει λείψει λίγο το παλιό texture pack, το classic. Αλλά εντάξει, δεν πεθάνω κιόλας άμα το χρησιμοποιήσω. Μετά θα ξεκινήσω να φτιάχνω και κανένα φούρνο, εφόσον τελειώσουμε αυτά. Βέβαια μην κοιτάτε τώρα τι θα κάνω, δεν σας ενδιαφέρει. Αυτό είναι το hack. Βέβαια έχω ξεχάσει πως λέγεται. Σοβαρά έχω ξεχάσει πως λέγεται. Πως λέγεται. Τέλος πάντων. Νομίζω wallhack και... δεν θυμάμαι, τέλος πάντων. Ξέχασα.
μεγάλοι άνθρωποι είμαστε, 16 χρονών. Ψέματα λέω. 22. Ναι, ακούτε. Βλακίες λέω, παραμιλάω. Ας φτιάξουμε λίγα σκαλοπάτια και καλά. Και να μην διαβώ αυτά τα λέω, όχι σκαλοπάτια. Ελπίζω και άλλοι έτσι να το λένε. Τέλος πάντων. Αν θέλετε να παίξω κανένα άλλο παιχνίδι, σαν εκτός από Minecraft δηλαδή, πείτε μου απλώς, στείλτε μου ένα μήνυμα ή κάντε comments κάποιο στο βίντεο μου, τέτοια πράγματα, ωραία πράγματα. Και εγώ ευχαρίστω θα φτιάξω, ας πούμε, ό,τι και άμα μου ζητήσετε. Δεν πάτε να μου ζητήσετε FPS, δεν πάτε να μου ζητήσετε MMO, MOBA, όλα αυτά, όλα. Απλώς θα ξέρετε, δεν θα περάσουμε τη μία γιατί δεν έχω και καλό ίντερνετ. Θα κάνει καμιά μέρα, μπορεί και κανένα μήνα. Οπότε δεν υπόσχομαι ότι θα είναι έτοιμο από την πρώτη μέρα. Δεν θέλω comments σε αυτό. Internet wind έχω. Δεν μπορώ να πω ότι είναι και το πιο κακό ή το πιο καλό. Έχω δει και χειρότερα, έχω δει και καλύτερα. Βέβαια δεν με ευχαριστούν τα έχει τεστ. Μπορώ να κατεβάζω 2 μέρες ένα πράγμα 3 GB και μου αρέσει που γράφουν 24 FPS. Τέλος. Ναι. Σε λίγο θα γίνει η πυραμίδα του Φαράω. Ή τουλάχιστον μοιάζει. Πάμε να βρούμε άμμο και θα σας δείξω πως είναι το γυαλί. Θα σας φτιάξω φούρνο. Αν είναι φτιάξω φούρνο. Τέλος πάντων, ας μπει το νερό. Ναι. Με τον χλιμπάδεξες αχάριστα. Άχρηστα. Αχάριστα λέω. Όχι, τι λέω. Δεν πολύ μου αρέσει το Minecraft, απλώς ήταν μια ιδέα να ξεκινήσω να φτιάχνω βίντεο. Δεν έχω τίποτα με το παιχνίδι, καλό είναι. Αλλά πιο πολύ παίζω. Τι παίζω, δεν ξέρω κι εγώ τι παίζω. Τα έλεγα τι παίζω. Δεν θα το πω. Είναι λίγο βαρετό για μένα, αλλά εντάξει. Minecraft σαν Minecraft. Μην μπαίνεις μέσα νερό. Ούτε αυτό με κοιτάξει τι κάνει. Γεια σου εκεί πέρα. Δεν το χρησιμοποιήσω ξανά, πως να ξέρω γιατί άκουσα την αράχνη. Ναι, σας το υπόσχομαι ξανά, δεν χρησιμοποιώ το wallhack. Άμα είναι να σκαρφαλώσω τίποτα, σας το υπόσχομαι. Άντε, σε παρακαλώ. Πιο γρήγορα. Λάθος. Κατά λάθος το πάζα πριν με παρεξηγείτε. Δεν θέλω σχόλια. Τι έχει ξαναδεί άνθρωπο να τους σκαρφαλάει. Spider-Man τι έκανε, α? Και μου πείτε δεν υπήρχε Spider-Man, δεν θα σας πιστέψω. Δεν πρόκειται να σας πιστέψω, εσείς ψεύτες θα σας πω. Αυτό γιατί το έφτιαξα. Τέλος πάντων. Δεν πάει εκεί που πάει. Όπου πάει. Δεν σκάω λέω εγώ. Αχα, το γυαλί. Θα δείτε λίγο πως είναι το γυαλί. Πάμε για να δούμε τους συγχωριανούς. Γεια Θεού. Γεια Θεού. Ναι, με κάνει. Τι έχεις εσύ? Ναι. Τώρα. Τρέχοντας. Δεν προλαβαίνω, πέφτω. Βοήθεια. Δεν μπορώ να... Πού είναι το Ember να αγοράσω ένα Diamond Axe, το οποίο θα σπάσει σε μισό. Εσύ ήσυχα. Αυτό γιατί το έκανες? Γιατί το έκανες? Ναι, τώρα. Ηλικία. Και πώς βγαίνεις ακριβώς? Α, δεν βγαίνεις. Πολύ έξυπνος. Πάρα πολύ έξυπνος. Πρέπει να ξαδωθώ στο iPhone. Στο λέω. Ό,τι έχει. Δικό μου. Δικό μου. Γιατί μα? Δεν με πέρασε. Yo nigga, 50 cm. Έχουμε ένα diamond και ένα gold. Πάμε να το επισκεφτούμε. Βασικά, γιατί δεν γίνομαι τσιγκούδι? Φέρ' το και αυτό. Χαζό.
όσο να το φτιάχνω. Δεν είδατε τίποτα. Τους αφήσω τα ζόμπι να σας φάνε. Λοιπόν, βάζουμε και αυτό και λοιπόν, βάζουμε όλα τα άχρηστα πράγματα που να πω για τη στιγμή. Τέλος πάντων, είμαι αναγκασμένος να τελειώσω αυτό το βίντεο εδώ πέρα. Ήταν ένα δείγμα, να το πω έτσι, του βίντεο μου. Θα είναι και καλύτερο, απλώς τώρα δεν έχω διάθεση γύριζα από μια προπόνηση και θα μου είναι λίγο δύσκολο. Α, σας υποσχέθηκα το γυαλί. Ορίστε. Πείτε μου, δεν είναι τέλειο? Πιο αληθινό και από το γυαλί το πραγματικό είναι. Σοβαρά μιλάω. Τέλος πάντων, άμα σας άρεσε έστω λίγο το βίντεο μου, αφήστε κανένα like. Ή άμα θέλετε να βελτιώσω κάτι, το τρόπο που μιλάω ή κάτι τέτοιο, βέβαια θα το δεχτώ. Εσείς με βλέπετε, εσάς το κάνω έτσι αλλιώς. Ή αν θέλετε να παίξω κάποιο άλλο παιχνίδι ή κάτι τέτοιο, απλώς γράψτε το στα comments. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με είδατε. Με λένε Zibix και αυτό ήταν το πρόγραμμά μου. Bye bye. Time to get